Νιώθεις κουρασμένος, σαν να μην αντέχεις άλλο. Άκουσε με, όλα θα πάνε καλά, το ακούς. Ξέρω πόσο δύσκολα περνάς. Αλλά μην νομίζεις ούτε στιγμή ότι ο Θεός δεν βλέπει. Εκείνος βλέπει την κούρασή σου. Βλέπει κάθε φορά που προσπαθείς σιωπηλά. Και ακούει τις προσευχές σου που συνοδεύονται από δάκρυα κάθε βράδυ. Ξέρεις κάτι? Ο Θεός είναι ιδιαίτερα κοντά σε όσους δεν τα παρατούν. Σε εκείνους που, ακόμη κι αν δεν βλέπουν αποτέλεσμα, επιμένουν να συνεχίζουν. Γιατί ακριβώς σε αυτές τις στιγμές δείχνεις στον Θεό ότι η πίστη σου είναι πιο δυνατή από τον φόβο σου. Ο Θεός μας θυμίζει, σε τι αναφέρεται η πίστη. Πίστη είναι η γνήσια πεποίθηση και η ειλικρινής καρδιά που θα πρέπει να κατέχουν οι άνθρωποι όταν δεν μπορούν να δουν να αγγίξουν κάτι, όταν το έργο του Θεού δεν συνάδει με τις ανθρώπινες αντιλήψεις, όταν υπερβαίνει τα ανθρώπινα όρια. Αυτήν την πίστη μιλώ εγώ. Όταν δεν βλέπεις τον δρόμο μπροστά σου, όταν κουράζεσαι, όταν φοβάσαι, τότε ακριβώς φανερώνεται η αληθινή σου πίστη. Δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς θα γίνει το κάθε τι. Γιατί ο Θεός ήδη γνωρίζει. Εκείνος θα καθοδηγήσει κάθε σου βήμα και θα σε σηκώσει κάθε φορά που θα πέφτεις. Αγαπημένε μου, αν και εσύ νιώθεις κουρασμένος, γράψε στα σχόλια, Θεέ μου, σε χρειάζομαι. Θέλεις να δυναμώσει η πίστη σου στον Θεό στις δύσκολες στιγμές. Σε προσκαλώ να ενωθείς με την ομάδα μας. Εδώ προσευχόμαστε και μελετάμε μαζί τον Λόγο του Θεού, ώστε η πίστη και η δύναμή του να γεμίζουν κάθε σου μέρα. Πάτησε τον σύνδεσμο στο προφίλ ή στείλε μήνυμα στο WhatsApp γράφοντας «Θέλω να μπω στην ομάδα». Και ας προχωρήσουμε μαζί αυτό το ταξίδι πίστης. Μοιράσου αυτό το μήνυμα με κάποιον που νοιάζεσαι. Ίσως σήμερα είναι η στιγμή που χρειάζεται περισσότερο από ποτέ την παρηγοριά και τη δύναμη του Θεού.